Γεια σε όλους. Είμαι ο Άκης και στο σημερινό επεισόδιο θα δούμε το ζήτα του Ζορό. Όχι, Πέμπτη. Θα δούμε το ζήτα τιμονιού, πώς αλλάζει στο Kia Sportage, το project που ξεκινήσαμε στο προηγούμενο επεισόδιο. Το ζήτα είναι μέρος του συστήματος διεύθυνσης του αυτοκινήτου. Τα συμβατικά αυτοκίνητα έχουν κρεμαγιέρες για να μπορεί να στρίβει. Αυτό επειδή είναι off-road, έχει ατέρμονα και από την άλλη μεριά έχει ζήτα. Ας μην χρονοτριβούμε, γιατί και το βιντεάκι κρατάει αρκετή ώρα. Πάμε να δούμε πώς αλλάζει.
σημερινό επεισόδιο είδαμε πως αλλάζει το ζήτα τιμονιού στο Kia Sportage. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι, καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις και περιμένω τα σχόλιά σας για απορίες και προτάσεις. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε ασφαλείς.